Παναξιολογιότατα Αρχιμανδρίτα πατέρα Δαμασκηνέ, πρωτοσύγκριτο της Ελλάδας Μητροπόλεως και εκπρόσωπε του Ευαγγελικού Μητροπολίτου Δημητριάδος κυρίου Ιγνατίου. Σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί γονείς, κυρίες και κύριοι, καλώς ήλθατε στο καρταπράσινο χωριό του Πηλίου, τον Άγγελο Αυρέτιο, στην κορυφή του οποίου βρίσκονται οι κατασκηνώσεις της Ελλάδας Μητροπόλεως. Ναι, για κατασκήνωση. Το σύνθημά μας φέτος είναι οι ασυρματιστές του Θεού. Τα παιδιά θα μας τραγουδήσουν τον γενικό μας ύμνο «Θέλω να γίνω Άγιος». Η αρχηγός μας είναι η Δεσποινής Γογόγητρα, εκπαιδευτικός ειδικής αγωγής. Στην περίοδό μας υπάρχουν 10 ομάδες. Πρώτη ομάδα είναι οι υπομονετικές, με ομαδάρχησες, τη δασκάλα ειδικής αγωγής κυρία Ιωάννα Βλασίου και την υπηαγωγό Δέσποινα Καρακάση. Δεύτερη ομάδα είναι οι ευάρεστες, με ομαδάρχησες τις φοιτήτριες Μαρία Χατζηγεωργίου και Φωτεινή Χατζόγλου. Ευάρεστες! Τρίτη ομάδα είναι οι κοιτευτικές, με ομαδάρχησες τη δασκάλα Χριστίνα Μπακάμη και τη φοιτήτρια Θεοφίλια Ράιου. Τέταρτη ομάδα είναι η Αγάπη, με ομαδάρχησες τις φοιτήτριες Παναγιώτα Μαυρογιαννέα και Γεωργία Σπύρου. Πέμπτη ομάδα είναι οι Αλληλέγγυες, με ομαδάρχησες τη φιλόλογο Δήμητρα Τζόχα και τη μαθήτρια γυμνασίου Μαρία Λάπα. Έκτη ομάδα είναι η Γαλιλαία, με ομαδάρχησες τη φοιτήτρια Παρασκευή Τεκέδου και τη μαθήτρια γυμνασίου Σταματίνος Κοψιανού. Έβδομη ομάδα είναι οι Χαριτωμένες, με ομαδάρχησες την υπηαγωγό Κατερίνα Πελεσάκη, τη φοιτήτρια Δήμητρα Αλευρά και τη μαθήτρια γυμνασίου Αφροδίτη Ματζαβίνου. Όγδοη ομάδα είναι οι Παρακλητικές, με ομαδάρχησες τη φοιτήτρια Ιωάννα Ζημερνή και τη μαθήτρια γυμνασίου Βαρβάρα Χατζητρακόσκα.
ένατη ομάδα είναι οι πιστές, με ομαδάρχησες τις φοιτήτριες Ζωή Ράγιου και Ζωή Μάνου. Δέκατη ομάδα είναι οι απλές, με ομαδάρχησες τη φοιτήτρια Ραφαηλία Καραντενίδη και τις μαθήτριες Αναστασιάδου Ειρήνη και Παπαδοπούλου Θεοδώρα. Ο Θεός έχει τους δικούς του ασυρματιστές, οι οποίοι μεταφέρουν τα αιτήματα των ανθρώπων στον θρόνο του Θεού, αλλά και αποφάσεις του Θεού στους ανθρώπους. Αυτοί οι ασυρματιστές είναι οι Άγιοι, οι μεγάλοι γέροντες και οι ασκητές, οι οποίοι ήταν και αυτοί κάποτε μικρά παιδιά. Εμείς ασχοληθήκαμε με 10 από αυτούς. Ταξιδέψαμε στην καρδιά της Καπαδοκίας, στην Κερμύρα. Εκεί γνωρίσαμε τον μικρό Γαβριήλ, μετέπειτα γέρον Χατζηγιώργη, να δυσκολεύεται να μάθει γράμματα και η Παναγιά εισακούει τις προσευχές του. Στη συνέχεια πήγαμε στην χιονισμένη Κωνσταντινούπολη. Εκεί συναντήσαμε τον μικρό Αναστάση, μετέπειτα Άγιο Νεκτάριο, να εργάζεται σε ένα καπνοπωλείο και να συναντά την απέρατη αγάπη του Χριστού. Στην κόρυφη της Υπήρου βρήκαμε τον μικρό Αρσένη, μετέπειτα Όσιο Παΐσιο, τα μάτια του οποίου αντίκρισαν το φως του κόσμου, τον Χριστό. Για τον μικρό Ιακωβάκο, μετέπειτα γέροντα Ιάκωβο Τσαλίκη, τα πράγματα της γης και του ουρανού είχαν γίνει ένα. Στην Καλαμάτα συναντήσαμε έναν μικρό επαναστάτη, τον Ετεοκλή, μετέπειτα γέροντα Επιφάνιο Θεοδωρόπουλο, που είχε για σημαία την αγάπη του Χριστού και βάθηκε να κατακτήσει ένα κομμάτι από τον παράδεισο του ουρανού. Όταν ήταν παιδί Όσιος Πορφύριος, είχε μοναδική συντροφιά το ένα βιβλίο με τον βίο του Αγίου Ιωάννου του Καλυβίτου και ονειρευόταν, όπως και εκείνος θα ήθελε μια μέρα να φύγει, όπως έκανε και ο Άγιος, με ένα γοργοτάξιδο καράβι και αφού περάσει θάλασσες μεγάλες, να ρίξει άκυρα το καράβι στο τελευταίο λιμάνι της γης και στο πρώτο λιμάνι του ουρανού, που δεν είναι άλλο από το Άγιον Όρος. Ο μικρός Θανάσης, ο μετέπειτα Άγιος Γεώργιος ο Καρσίδης, είχε ακούσει πως ο Πότος είναι το Αιγιώργη του Καβαλάρη το Τσιφλίκη και πως ο Λιμερής γυρνά με το άλογό του και το φυλά. Σε εκείνα τα ευλογημένα κόμματα αντάμωσε το παιδί μια μέρα τον Άγιο και από τη στιγμή που ο Αιγιώργης τον ανέβασε στη σέλα του αλόγου του έγινε προστάτης και οδηγός του. Η εξαφάνιση του μικρού Δαβίδ, μετέπειτα ο Σίου Δαβίδ του Ενεβία, αναστάτωσε ολόκληρο το χωριό. Μέσα στην αγωνία τους ήξεραν πως ένα παιδί 3 χρονών δεν φεύγει μονάχο του, δεν χάνεται από προσώπου γης. Έτσι έβγαλαν το συμπέρασμα πως κάποιος το είχε πάρει τη νύχτα εκείνη και ήταν ο τίμιος πρόδρομος. Στα Μέγαρα συναντήσαμε τον μικρό Σπύρο, μετέπειτα γέροντα Δαμασκηνό Κατρακούδη, στο χτήμα του νόστου να δέχεται το φως της θεότητος, το άκτιστο φως. Τελευταίο σταθμό αφήσαμε την μακρινή Μόσχα. Η μικρή Δαρία, μετέπειτα ο Σία Δοσιθέα, έζησε για πολύ λίγο κοντά στη γιαγιά της, τη μοναχή Πορφυρία, στο μοναστήρι της Αναλήψεως στη Μόσχα. Όταν επέστρεψε στο σπίτι της, ένιωσε πως δεν μπορούσε να προσαρμοστεί στις πλούσιες συνήθειες της οικογένειάς της και στις ασφυκτικές κοινωνικές δεσμεύσεις που της επέβαλαν να κάνει μία ζωή που δεν είχε για κέντρο τον Χριστό. Τότε πήρε την απόφαση να αλλάξει τα πάντα στη ζωή της. Στη συνέχεια, θα ακούσουμε τον ύμνο της 10ης ομάδος των απλών, πάντα να έχεις ένα φίλο.
Από την αληθινή φιλία που δεν σβήνει με το καιρό. Από την αληθινή φιλία που δεν σβήνει με το καιρό. Πάντα να έχεις ένα φίλο όμως πιστό. Τότε μόνο η ζωή σου έχει νόημα και σκοπό. Πάντα να έχεις ένα φίλο μου πιστό. Τότε μόνο η ζωή σου έχει νόημα και σκοπό. Στην ανάγκη και στο πόνο είναι ο φίλος σου κοντά. Δίπλα σου σε κάθε λύπη, όχι μόνο στη χαρά. Είναι δίπλα σου σε κάθε λύπη, όχι μόνο στη χαρά. Πάντα να έχεις ένα φίλο όμως πιστό. Τότε μόνο η ζωή σου έχει νόημα και σκοπό. Πάντα να έχεις ένα φίλο όμως πιστό. Τότε μόνο η ζωή σου έχει νόημα και σκοπό. Είναι ο φίλος που σου δίνει μια ωραία συμβουλή. Έχει πάντα την αλήθεια, έστω και πολύ πικρή. Και σου λέει πάντα την αλήθεια, έστω και πολύ πικρή. Πάντα να έχεις ένα φίλο όμως πιστό. Τότε μόνο η ζωή σου έχει νόημα και σκοπό. Πάντα να έχεις ένα φίλο όμως πιστό. Τότε μόνο η ζωή σου έχει νόημα και σκοπό. Αποτελεί θεσμό για την κατασκήνωση και κατασκηνοβίσιο, στην οποία διαγωνίζονται οι ομάδες σε τραγούδι και χορογραφία, το οποίο συνθέτουν τα ίδια τα παιδιά. Η τέταρτη ομάδα της Αγάπης πήρε την δεύτερη θέση και θα μας παρουσιάσει το τραγούδι της. Γεια σου Ιωάννα, τι κάνεις? Γεια σου Σοφία, δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα. Κατασκήνωση, πώς θα περνάτε? Περνάμε υπέροχα. Πώς? Φαντάσου.
Στη συνέχεια θα ακούσουμε τον ύμνο της τρίτης ομάδας των νικητευτικών, η Ευχή. Καναλάκι, βρούσε. Δεχτήκαμε. Της Αιγύπτου τη καρδιά, μαγικό το Μωυσή, για να ανέβω στο Σινά να ανέβω, στο Σινά να ανέβω, ο πολύ το επιθυμώ, στην Αγία κορυφή, και να λέω την ευχή για να τη λες, πρέπει από το μυαλό να πετάξεις μακριά κάθε πράγμα κοσμικό. Στην αρχή την ευχή, να τη λες προφορικά, ύστερα από καιρό θα σου γίνει νοερά. Τον πειράζοντα πολύ, ερεθίζει η ευχή, γι' αυτό πρόσεξε πολύ, αν θα σου επιτευχθεί. Η μητέρα του Χριστού, ηγουμένη μυστική, ευλογεί τους μοναχούς και τους δίνει την ευχή. Γέροντα μου σεβαστέ, Μωυσή μου νοητέ, έλα δώσ' μου μια ευχή, για να λέω την ευχή. Στο Σινά να ανεβώ, ο πολύ το επιθυμώ, στην Αγία κορυφή, και να λέω την ευχή, Κύριε Ιησού Χριστέ, η εγκελόγε του Θεού, ελέησον ημάς αμήν. Η έκτη ομάδα της Γαλιλαίας κέρδισε την πρώτη θέση στο Κατασκηνοβίσιο και θα μας παρουσιάσει το τραγούδι της. Εδώ τέλεια περνάμε, χορεύουμε και τραγουδάμε. Είμαστε όλες μες στη δράση, όλα τα κορίτσια έχουν φάσει. Είμαστε στον Άγιο Λαπρέντη, όλα τα κορίτσια είναι τρέντι, το κέφι ξεκινάει. Η ομάδα μας θα είμαστε, τα κορίτσια όλα, στον Άγιο Λαπρέντη τώρα. Είμαστε ενωμένες όλες, σαν γροτιά. Αναζητάμε και ποτέ δεν τα παρατάμε. Είμαστε όλες μια παρέα, από όλες εδώ η πιο ωραία. Είμαστε στον Άγιο Λαπρέντη, όλα τα κορίτσια είναι τρέντι,
συνέχεια θα ακούσουμε τον ύμνο της τέταρτης ομάδας της Αγάπης, «Δώσε Αγάπη». Τα παιδιά θα μας παρουσιάσουν μία χορογραφία με κορδέλες στο τραγούδι «Άσπρα καράβια». Συνεχίζουμε με τον ύμνο της δεύτερης ομάδας των Ευάρεστων και το τραγούδι «Ζούμε εμείς».
Ένα τραγούδι στέλνω μέσα από την ψυχή μου, ευλόγησε το κάθε τη στην ύπαρξή μου. Ό,τι κι αν πω, ό,τι κι αν κάνω, ό,τι κι αν γίνω, αγάπη είναι πίτα γύρω μου να πίνω. Να συγχωρώ, να υπομένω, να πιστεύω, παντού το σπόρο της αλήθειας να φυτεύω. Να κάνω μόνο εκείνο Θεέ μου που σ' αρέσει, για να βρω στον παράδεισο μια θέση, για να βρω στον παράδεισο μια θέση. Πώς θα στην πήξω, να προσευχή, από τη θεία σου φωνή σαν μου ζητάς, θα λάβει πίσω μου να ρίξω. Ένα τραγούδι στέλνω μέσα από την ψυχή μου, ευλόγησε το κάθε τι στην ύπαρξή μου. Ό,τι κι αν πω, ό,τι κι αν κάνω, ό,τι κι αν γίνω, αγάπη είναι πίτα γύρω μου να πίνω. Να συγχωρώ, να υπομένω, να πιστεύω, παντού το σπόρο της αλήθειας να φυτεύω. Να κάνω μόνο εκείνο Θεέ μου που σ' αρέσει, για να βρω στον παράδεισο μια θέση, για να βρω στον παράδεισο μια θέση. Σουμπαρά, σουμπαρά, σουμπαρά.
εύχομαι. Τα παιδιά θα μας παρουσιάσουν το θεατρικό «Ο Αιτιοκλής, ένας μικρός επαναστάτης». Η επιμέλεια έχουν οι ομαδάρχησες Ιωάννα Βλασίου και Χριστίνα Μπακάμου. Τα σκηνικά και τα κουστούμια επιμελήθηκαν η κυρία Κατερίνα Λιβανού, κατηχήτρια του Ιερού Ναού της Αγίας Παρασκευής Βόλου, και οι μαθητές Ιωάννης και Παναγιώτης Αδάμου. Καρτέρι μου έσυφα κατανόμαστος μέσα στο σκοτάδι, Κύριε ελέητον. Ας πάω στην Αλεξάνδρα που είναι άνθρωπος του Θεού μέχρι να ξημερώσει και τότε έχουμε να κάνω τον όθρο. Ποιος είναι εκεί? Εγώ είμαι Αλεξάνδρα, ο Παπα-Νικόλα. Παπα-Νικόλα, τι γυρίζεις εδώ τέτοια ώρα? Καλά που το λισοδένει στο σκυλί του ανέστης, γιατί έτοιμο ήταν να μου ορμήσει και να με φάει. Μπα, δεν πειράζει το καημένο. Τον παλικαρά μοναχα κάνει. Μην μου πεις ότι για αυτό το τρύπωσε στην αυλή μου. Όχι, όχι, εγώ για την εκκλησιά πήγαινα, αλλά... Για την εκκλησιά? Μα η εκκλησιά είναι από τον κάτω δρόμο. Το ξέρω, πήγα πριν λίγο να ανοίξω την εκκλησιά, αλλά είπα να έρθω σε σένα μέχρι να ξημερώσει, για καλά. Και τότε να πάω να χτυπήσω την καμπάνα. Μα τι έγινε, παπά μου? Είχα ανοίξει την αυλόπορτα και ετοιμαζόμουν να βγάλω από την τσέπη μου το κλειδί. Όταν είδα μέσα στο σκοτάδι δυο μάτια κόκκινα να με κοιτάζουν. Τρέχασα, μπαρμάρωσα στον τόπο. Σήκωσα το χέρι μου, έκανα το σταυρό μου, τίποτα εκείνο. Και σκέφτηκα να έρθω σε σένα μέχρι να βγει ο ήλιος και να σε διαλύνουν όλα. Α, παππούλη μου, τι φοβήθηκες? Ο ανιψιός μου Αιτεοκλής ήταν με αναμένα τα κάρβουνα για το πινιατό. Αυτά λάμπανε μέσα στο σκοτάδι. Δεν έπρεπε να φοβηθεί. Ο Αιτεοκλής, βρε τι μπορεί να πάθει τα καλά καθούμενο ο άνθρωπος. Μα κι αυτό το ευλογημένο, αξιμέρωτα πήγε στην εκκλησιά. Ρωτάς αν μπορώ να το κρατήσω. 5 χρονών παιδί και με ορίζει αντί να το ορίζω. Ίδια παρακάλια κάνω κάθε φορά στον αδερφό μου να μου προσφέρει τη καλαμάτα. Να αλλάξει λίγο τον αέρα του. Και εκείνο αλλάζει ολόκληρη τη ζωή μου. Όλη η μέρα φοράει ένα σεζόν και παριστάνει τον παπά. Βάζει εμένα και τη γιαγιά απέναντι και κάνει πως λειτουργάει. Ο Αιτεοκλής, ώστε λοιπόν δεν τα λέει αυτή ότι θα γίνει παπά. Αστεία, απορώ πως αυτός ο άνθρωπος δεν γεννήθηκε με ράσα. Γάλα, βρες το γάλα Γαλατάς, εδώ ο Γαλατάς. Ο Γαλατά, το κατσαρολάκι να πάρω. Γαλατά, κύριε Δημητρό, στάσου λιγάκι και έφτασα που θέλω κι εγώ μισή όκα γάλα. Κυρία Αλεξάνδρα, εσύ με φώναξες. Μήπως πέρασες τις μέρες. Σήμερα είναι Τετάρτη και εσύ Τετάρτη και Παρασκευές δεν αγοράζεις γάλα. Ξεχνάς πως έχουμε μικρό παιδί στο σπίτι? Και τι έχει, είναι άρθρο και δεν τον νηστεύεις. Όχι, μόνο που αρνάσαι πολύ τον τελευταίο καιρό και φοβάμαι. Γι' αυτό να περάσει και την Παρασκευή να μου αφήσεις γάλα. Θεία, ήρθα. Καλώς το. Έλα που σε θέλω μια στιγμή. Δεν άργησα, ήταν σήμερα γρήγορος ο Παπα-Νικόλας. Έλα, πάρε τα λαστικά σου και πάμε. Μας περιμένει ο γιατρός, ο Λιμπερόπουλος. Στάσου λίγο, και στο γάλα σου. Πάει και το ψωμάκι με το ζάχαρη και φεύγουμε. Το γάλα μου, μα τι έπαθες θεία. Ξέχασες πως σήμερα είναι Τετάρτη. Δεν το ξέχασα, μα έχεις αδυνατήσει πολύ. Γι' αυτό θα πιείς το γάλα χωρίς δεύτερη κουβέντα. Θεούλη μου,
Αν άλλη φορά, Τετάρτη ή Παρασκευή, μου πει η θεία να πιω το γάλα, πάρε σε παρακαλώ τη φωνή και δώσε τη στα πόδια. Πάρε γρήγορα το ψωμί σου, γιατί έχουμε αργήσει. Κοίτα, θεία, Ένα κομμάτι από τον παράδεισο πεσμένο στη γη. Και ξέρεις, υπάρχουν πάνω στη γη πολλά τέτοια παραδεισένια κομμάτια σαν και αυτό εδώ, που πέσανε από τον ουρανό. δηλαδή πώς πέσανε? Να, όταν ο Θεός έφτιαχνε τον παράδεισο, σαλίδησε μερικά κομμάτια που περίσσευαν από τις άκρες και εκείνα έπεσαν και στάθηκαν πάνω στη γη. Είναι ρετάλια δηλαδή. Ακριβώς. Μόλις όμως είδε ο Θεός ότι έφτιαξαν όμορφα πάνω στη γη, σκέφτηκε να τα αφήσει, για να βλέπουν και οι άνθρωποι τούτα τα μικρά παραδεισένια ρετάλια και έτσι να λαχταρούν τον αληθινό παράδεισο. Τι λες, θα ήθελες ένα δικό σου κομμάτι παράδεισο εκεί στον ουρανό? Κανονικό όμως κομμάτι, όχι ένα παραπεταμένο ρετάλι. Θέλω ένα κομμάτι παράδεισο στον ουρανό. Ωραία. Τότε θα πρέπει να ξέρεις ότι για να κερδίσεις ένα τέτοιο κομμάτι πρέπει να αγαπάς και να μοιάζεις στον Χριστό. Μα εγώ τον αγαπώ τον Χριστό. Πώς όμως θα του μοιάσω? Θα πρέπει να είσαι ήσυχος και υπάκουος για όση ώρα μείνει σε αυτό το σπίτι. Θεία, τώρα που φωνήθηκα λίγο, μήπως έχασα τον παράδεισο? Λίγο ακόμη και κινδυνεύει να τον χάσεις. Γι' αυτό πρόσεχε πολύ. Αυτή η αγωνία του μικρού Ετεοκλή, μη και χάσει τον παράδεισο, που ξεκίνησε από ένα χαριτωμένο τέχνασμα της θείας του της Αλεξάνδρας, έγινε σύντροφος για όλη την υπόλοιπη ζωή του. Ακόμα και όταν μεγάλωσε και έγινε ιερέας στο πατήρ Επιφάνιο, είχε τούτη τη γλυκιά αγωνία. Και ούτε λεπτό, ό,τι κι αν έκανε, δεν σταμάτησε να ρωτάει. Θεέ μου, τώρα που κουνήθηκα λίγο, μήπως έχασε τον παράδεισο? Θα ακούσουμε τον ύμνο της 7ης ομάδος των χαριτωμένων, Αιγόπολη, και στη συνέχεια το τραγούδι «Γιαρέμ, Γιαρέμ». Πολύ
Θα ακολουθήσουν οι χοροί ο Μάλ από τον Πόντο, Εσ Βασίλης και χορός των Ματιζών από την Καπαδοκία, Πράτα Μεγάρων από τα Μέγαρα και Καβαντορικός από την Εύβοια. Οι χοροί αυτοί προέρχονται από τις πατρίδες των Αγίων. Την επιμέλεια των χορών έχει η γυμνάστρια κυρία Μαρία Ματζάλη.
Πριν ολοκληρώσουμε, να ευχαριστήσουμε από τα βάθη της καρδιάς μας την δικιά μας υπαρχηγό. Τις αξιαγάπητες και εφευρετικές ομαδάρχησές μας. Τα χαριτωμένα μας παιδιά. Την καλοσυνάτη μαγείρισά μας, κυρία Ελένη Ξέρα, με την ομάδα της, καθώς και την κυρία της Καθαριότητος, κυρία Σοφία Αγόρου, οι οποίες με πολύ αγάπη, καλοσύνη, στοργή και υπομονή μας διακόνησαν τις ημέρες αυτές στην ευλογημένη κατασκήνωση της Μητροπόλεως μας. Παρακαλούμε τον πατέρα Δαμασκηνό να μας κλείσει τη γιορτή. Εγώ θέλω να χειροκροτήσετε τον αρχηγό σας. Πιο δυνατά ακόμα. Γιατί πραγματικά του αξίζει αυτό το χειροκρότημα. Ό,τι είδατε είναι ένας κόπος του πατρός Βασιλείου και της πρεσβυτέρας του. Είναι μια εργασία που την προσφέρουν από τα βάθη της καρδιάς τους. Κανείς δεν τους υποχρεώνει και κανείς δεν τους αναγκάζει. Είναι κάτι που το αγαπούν, γιατί το έζησαν και εκείνοι από τα παιδικά τους χρόνια όταν ήταν σαν τα παιδιά σας. Θέλω να σας ευχαριστήσω εσάς τους γονείς για την εμπιστοσύνη που δείξατε στην τοπική μας εκκλησία. Και αυτή τη χρονιά, κάτω από εξαιρετικά αντίξωες συνθήκες, προετοιμάσαμε με πραγματικά κόπο και μόχθο αυτήν την κατασκήνωση. Και προσπαθήσαμε να μεταφέρουμε τα παιδιά σας σε μια μικρή όαση, μακριά από τα προβλήματα που εσείς ξέρετε ότι ειδικά αυτό το 15ήμερο ήταν πολύ έντονα. Καθώς ανέβαινα, σκεφτόμουν τι άφηνα πίσω μου
και σε ποιον χώρο ερχόμουν. Και όταν συνείδησα τον πατέρα Βασίλειο, του λέω: θέλετε σίγουρα να κατέβετε από αύριο στο Βόλο? Σας συνιστώ να μείνετε εδώ και κάντε τη δική σας επανάσταση μένοντας εδώ. Βέβαια, αύριο το πρωί θα φτάσουν 150 παγλαχαράδες που λένε, αλλά πραγματικά αυτό που έζησαν τα παιδιά σας ήταν ένας επίγειος παράδεισος. Εγώ θέλω να σας ζητήσω μια χάρη. Ξέρετε, από αύριο θα δείτε κάποια πράγματα που θα σας παραξενεύουν. Κάποια νέα δεδομένα μέσα στο σπίτι σας που θα μεταφέρουν τα παιδιά σας. Ακολουθήστε τα εσείς αυτές τις ημέρες. Μην τα προσγειώσετε ανώμαλα σε ένα δικό σας τρόπο ζωής. Αυτόν έφεραν εδώ. Τον ξέχασαν αυτές τις 10 ημέρες. Ή θα έλεγα τον αντικατέστησαν με κάτι άλλο, όπως η προσευχή, η συνεργασία, η υπακοή. Αυτά όλα που θα σας μεταφέρουν για κάποιες ώρες και για κάποιες ημέρες, αφήστε τα να μείνουν μόνιμα μέσα στο σπίτι σας. Και θα δείτε πραγματικά ότι η κατασκήνωση που έζησαν 10 ημέρες μπορεί να γίνει ένας τρόπος ζωής μέχρι ότου ξαναβρεθείτε του χρόνου σε αυτόν τον χώρο. Θα έχετε μεγαλώσει έναν χρόνο μόνο. Αλλά είμαι σίγουρος ότι ο πατήρ Βασίλειος θα είναι εδώ, η πανάξια πρεσβυτέρα του, η υπαρχηγός σας, η ομαδάρχησός σας, η κυρία της κουζίνας, όλοι θα είναι εδώ για να σας υποδεχτούν και για να σας προσφέρουν άλλο ένα κατασκηνωτικό δεκαήμερο. Καλό καλοκαίρι και ο Θεός να είναι πάνω και μαζί σας. Στη συνέχεια θα κατευθυνθούμε στο γήπεδο, όπου θα κάνουμε την υποστολή της σημαίας μας και την τελευταία αναφορά μας. Ένα κι αλλαγή. Ιερά Μητρόπολης Δημήτριάδος. Δύο κι αλλαγή. Ασημάτιστες Θεού. Τρία κι αλλαγή. Υπομονετικές. Εγωιστές. Ηγετευτικές. Αγάπη. Αλληλεγγύες. Γαλιλαία. Χαριτωμένες. Παρακλητικές. Πίστες. Απλές. Τέσσερα κι αλλαγή. Σεβασμιότατος. Πέντε κι αλλαγή. Πατεραρχηγός. Έξι κι αλλαγή. Αρχηγός. Εφτά κι αλλαγή. Υπαρχηγός. Οχτώ κι αλλαγή. Ομαδάρχησες. Εννιά κι αλλαγή. Ομαδοπουλά. Δέκα κι αλλαγή. Μαγειρίο. Δυο. Ανάπαυση. Προσοχή. Ανάπαυση. Προσοχή. Ανάπαυση. Προς υποστολή σημαία στον εθνικό ύμνο. Παρακαλώ λειτουργική από πάνω. Προσοχή. Όχι, παρακαλώ λοιπόν. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού τη δρομερής. Σε γνωρίζω από την όψη που με πια μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρο ελευθεριά και σαν
Προσοχή, έτοιμοι για αναφορά. Έφτασε η ώρα για αναφορά και η πρώτη ομάδα είναι στη σειρά. 12 κορίτσια είναι όλες εδώ και λένε αναφορά στην υπαρχηγό. Πολύ ωραία. Μπράβο. Υπαρχηγέ. Ήφι πάφαρχη φυγέφε. Λαμβάνουμε την τιμή να σας αναφέρουμε Λάφαν βάφα νούφου μέφε, τύφι τύφι μύφι, νάφα σάφα άφα νάφα μέφε ρούφου μέφε. ότι η δεύτερη ομάδα των ευάρεστων Όφο τύφι, ήφι δέφε φτεφε ρίφι, όφο μάφα δόφων τόφων, έφε βάφα στεφερ όφων. δυνάμεως 12 προσώπων Δίφι νάφα μέφε όφος δόφο κέφε κάφα πρόφος όφο πόθο. είναι όλες εδώ. Ήφι νέφε όφο λέφε ζέφε δόφο. Πολύ ωραία, μπράβο. Τι δυο σας το είπατε, Παπαρίστηκα. Είμαστε έτοιμες! Μάλιστα, υπαρχηγέ! Δεν σ' ακούω! Μάλιστα, υπαρχηγέ! Ποιος είναι έτοιμη για αναφορά? Η τρίτη ομάδα! 12 είναι στη σειρά η τρίτη ομάδα! Έχουμε μάγειρα χαροπά η τρίτη ομάδα! Τρίτη ομάδα! Τρίτη ομάδα! Τρίτη ομάδα των οικετευτικών! Α, και πριν φύγετε, ακούστε κι αυτό! Οικετευτικές! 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 Πολύ ωραία. Δεν βρήκατε μια μεσουρά μαλλιά, όχι δεν είχατε. Είμαστε η τέταρτη ομάδα μια σκηνή. 13 κοριτσάκια είμαστε όλες παρούσες και σας λέμε αναφορά. Το όνομα μας είναι αγάπη, υπαρχηγέ, είμαστε εντάξει. Αγάπη! Υπαρχηγέ, αυτή η αναφορά αποκλειστικά για σας. Πέμπτη ομάδα όλες εδώ σε μία γραμμή. Κράζεις, θαυμάζεις. Υπαρχηγέ, το έχουμε. Όλες εδώ και καμία απούσα. Πάλι κράζεις, πάλι θαυμάζεις. Υπαρχηγέ, αποφασίσαμε. Αλληλέγγυες για μια ζωή. Πάντα μαζί. Εδώ δεν κράζεις, εδώ απλά θαυμάζεις. Είσαστε έτοιμοι για αναφορά? Ναι! Δεν σας ακούω? Ναι! Ποιος δεν την έχει, τι είναι ομάδα? Η Γαλιλαία! Είναι πολλές και είναι τρελές. Στη Γαλιλαία! Ποιος έχει τέλει, υπαρχηγό? Η Γαλιλαία! Ποιος έχει... Ποιος άτομα είναι εδώ? Είμαστε 12! Η Γαλιλαία! Η Γαλιλαία! Η Γαλιλαία! Είμαστε όλες εδώ! Καπετάνισσα είναι η γοργό μας. Έχει ξανθά μαλλιά και αηδίσια μάτια. Τι καπετάνισσα μας λέτε? Λεβέντισσα είναι η γοργό μας. Σέρνει πρώτη στο χορό, εδώ στον αλαβρέτιό μας. Καπετάνισσα, Λεβέντισσα, αφήστε. Θα πω εγώ την αναφορά. Υπαρχηγέ, λαμβάνω την τιμή να σας αναφέρω ότι η 7η ομάδα των χαριτωμένων δυνάμεως 10 προσώπων είναι όλες εδώ. Είναι όλες εδώ. Ωραία. Μπράβο, κορίτσια.
Μπράβο. Είμαστε η ένατη ομάδα όλες εδώ και λέμε αναφορά προς την υπάρχει εδώ 12 κοριτσάκια όλο χαρά και σας τα λέμε μια τελευταία φορά. Πίστες! Υπάρχει και είμαστε εδώ και σας τραγουδάμε με πολύ πολύ ρυθμό. Yes, υπάρχει και είμαστε οι απλές και σας τραγουδάμε με δυνατές φωνές. Yes, υπάρχει και είμαστε εδώ, είμαστε όλες μα όλες μας εδώ. Πάτερ αρχηγέ, λαμβάνω την τιμή να σας αναφέρω ότι η κατασκήνωση της Ιεράς Μητροπόλεως Δημητριάδος Ασυρματιστές Θεού δυνάμεως 130 προσώπων έφτασε στο τέλος της. Με πολύ αγάπη και με πολύ συγκίνηση θέλουμε να αφιερώσουμε κάτι στα ομαδόπουλά μας. Στην αγκαλιά της μαμάς σου απόψε γυρίζεις. Πέρασε ο χρόνος, θα φύγεις ξανά μακριά. Μα θα μου λείψεις μικρό μου εσύ κοριτσάκι. Τις αναμνήσεις θα έχω κλεισμένες βαθιά στην καρδιά. Αν θυμηθείς το όνειρό σου, σε περιμένω να'ρθείς. Στον Αϊλαμπρέντη γλυκό μου να'ρθείς και του χρόνου. Το καλοκαίρι εδώ θα σε φέρει και πάλι μαζί. Αν θυμηθείς το όνειρό σου, σε περιμένω να'ρθείς. Στον Αϊλαμπρέντη γλυκό μου να'ρθείς και του χρόνου. Το καλοκαίρι εδώ θα σε φέρει και πάλι μαζί. Και πάλι μαζί. Σας